Για μένα Yamaha σημαίνει αξιοπιστία, αδραναλίνη και εμπιστοσύνη. Μια καινούργια διασκέδαση. Το Blue Crew. Η Yamaha για μένα είναι μια πολύ ωραία εμπειρία και για όλα τα παιδιά του κόσμου. Απελευθέρωση και ασφάλεια. Η Yamaha για μένα είναι ένα μεγάλο κομμάτι της ζωής μου. Η motocross. Η οικογένεια, ομάδα, αδρεναλίνη, αγώνες. Αγώνες, εμπειρίες και καλές στιγμές. Η Yamaha για εμένα είναι ένα κίνητρο να εκπληρώσεις τους στόχους σου. Κίνητρο και ενθάρρυνση. Προσήλωση και επιτυχία των στόχων. Νομαδικότητα και αδρεναλίνη. Αγάπη για το μηχανοκίνητο αθλητισμό. Σοβαρότητα, υπευθυνότητα, ένα μεγάλο ταξίδι, μια μεγάλη οικογένεια, δίχως ορίζοντα. Ξένια περιπέτεια τα τελευταία 10 χρόνια σε οικογενειακό περιβάλλον. Η Yamaha είναι αυτό που κάνει τα πράγματα να συμβαίνουν.